Έχουμε φλωρές, έχουμε και ξερές φτέρες. Έκανα 2 περσινά εδώ, οπότε θα κάνουμε δουλειά. Να δω πώς θα το φτιάξω. Φίλοι μου, γεια σας. Νέο επεισόδιο. Σήμερα θα κάνουμε ένα επεισόδιο με δοκιμές. Πριν 2 χρόνια περίπου χειμώνα είχα κάνει δοκιμές με 5 βρεγμένα προσανάματα. Τώρα είναι καλοκαίρι, μάζεψα τα 5 ίδια προσανάματα και θα πάμε να κάνουμε δοκιμές να δούμε πώς είναι όταν είναι ξερά. Τότε ήταν βρεγμένα, τώρα είναι ξερά. Έχω μαζέψει μέχρι τώρα φτέρες, γρασίδι και τις κορυφές από τα καλάμια. Μου μείνανε οι πευκοβελώνες και ο φλοιός ημίδας. Αυτά θα τα βρω λίγο πιο ψηλά και θα μαζέψω και θα κάνουμε τις δοκιμές να δούμε πως είναι τα ίδια προσανάματα βρεγμένα και στεγνά. Πάμε! Μάζεψα για το τελευταίο προσάναμα, το φλοιός ημίδας. Τώρα είμαστε έτοιμοι να πάμε για δοκιμές. Λοιπόν, πρώτη δοκιμή να δοκιμάσουμε το χορτάρι το ξερό. Θα το σπάσω και λίγο. Έχει και κουνούπια εδώ πέρα. Για να δω. Ας κάνω και λίγο, να τον τρίψω λίγο. Όχι. Πήρε. Μετά από αρκετή προσπάθεια πήρε. Δεν είναι και πολύ δύσκολο, αλλά εντάξει. Άργησε λίγο. Τέλος. Συνεχίζουμε στο επόμενο. Πάμε στις πευκοβελώνες. Τις πάμε και αυτές. Έτσι.
Θα βάλω λίγες ακόμα. Τις κοβερώνεις, δεν τις βλέπω πολύ δυνατές. Το χέρι μου θα καεί, αυτές δεν θα αρπάξουν. Μια τελευταία προσπάθεια. Όχι. Κοίταξε, τώρα αν είχα έναν αναπτήρα είμαι σίγουρος θα παίρνανε, αλλά είναι λίγο δύσκολες. Πάμε στο επόμενο. Φτέρες. Μάλλον να πάρουμε αυτό. Αυτές είναι οι κορφές από τα καλάμια. Θεωρώ ότι αυτές θα αρπάξουν εύκολα. Γιατί είναι πολύ λεπτές. Να δούμε. Αμέσως. Αμέσως. Πολύ γρήγορα. Συνεχίζουμε. Πάμε στις φτέρες. Για να δούμε. Κοντά είναι. Έλα ρε λίγο ακόμα. Όχι ρε γάμο, πήρε και το σβήσα. Πήγα να το φυσήξω και το σβήσα. Να παραλύγεις ακόμα. Μας ζορίζουν. Να δούμε τώρα. Μπα. Νομίζω πως πήραν τον χρόνο τους. Εντάξει, και αυτές με ανατήραν εννοείται αρπάζουν γρήγορα, αλλά με το σπιθυριστή δυσκολεύτηκαν. Και πάμε και στο τελευταίο. Το αγαπημένο μου πλοίο Σιμίδας. Θεωρώ ότι θα δυσκολευτεί λίγο να πάρει, αλλά αυτό άμα πάρει τουλάχιστον κρατάει για πολύ ώρα, δεν σβήνει. Για να δούμε.
Πήρε. Φοβερό. Άργησε λίγο αλλά πήρε. Και το καλό με το φλοιό σημείδες είναι ότι κρατάει πολύ ώρα. Μπορεί να βάλεις φωτιά άνετα με αυτό. Κάτσε να το σβήσουμε τώρα αυτό. Οκ. Ωραία, τελειώσανε και οι δοκιμές. Ήρθε η ώρα να συνοψίσουμε, να βρούμε ποιο ήταν το καλύτερο προσάναμα. Από τα 5 προσανάματα ανάψανε τα 3. Δεν ανάψανε οι φτέρες και οι πευκοβελώνες. Φυσικά αν είχα έναν αναπτήρα θα ανάβανε όλα και εύκολα, δεν το συζητάω. Το προσάναμα που άναψε πιο γρήγορα απ' όλα ήταν οι κορυφές από τα καλάμια. Ανάψανε αμέσως, πραγματικά αμέσως και πολύ γρήγορα. Και μετά ο φλοιός ημίδας μαζί με το γρασίδι άναψανε περίπου στον ίδιο χρόνο. Ίσως ο φλοιός ημίδας λίγο πιο γρήγορα. Θεωρώ όμως ότι ο φλοιός ημίδας είναι καλύτερο προσάναμα γιατί κρατάει και πολλή ώρα αναμένο. Ενώ το γρασίδι δεν κρατάει τόσο πολύ. Είναι γεμάτο χουνούπι ο τόπος. Οπότε έβγαλα τα συμπεράσματά μου. Ελπίζω να βγάλετε και εσείς τα δικά σας. Ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμο το βίντεο, να σας άρεσε και για να κάνω και τον επιλόγο. Αν σας αρέσουν τα βίντεο που κάνω, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου, κάντε και κανένα like για να συνεχίσω δυνατά. Γεια σας.